Σύμφωνα με δημοσιεύματα σε ελληνικές ειδησιογραφικές ιστοσελίδες, η Ελλάδα και η Αίγυπτος, μετά από συνάντηση των δύο υπουργών των εξωτερικών τους, του κυρίου Νίκου Δένδια για την Ελλάδα και του κυρίου Σάμεκ Σούκρη για την Αίγυπτο, ανακοίνωσαν ότι ήρθαν σε συμφωνία για την τμηματική οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης μεταξύ των δύο χωρών. Όπως αναφέρει στα δημοσιεύματα, αυτή η συμφωνία στηρίζεται στις ευθείες γραμμές βάσης και όχι στην επίρρεια, με ό,τι αυτό σημαίνει. Η συμφωνία αυτή επήλθε μετά από πολύχρονες προσπάθειες, με συνεχείς συνομιλίες των δύο ενδιαφερομένων πλευρών και ανακοινώθηκε σήμερα, ενώ δεν υπήρχε καμία πληροφόρηση για το τι επίκειται να συμβεί. Είναι ολοφάνερο ότι οι κινήσεις και των δύο χωρών τελέστηκαν υπό συνθήκες άκρας μυστικότητας, ώστε να βρουν την άμεσα ενδιαφερόμενη κυβέρνηση της Τουρκίας προεκπλήξεως. Αν και θα πρέπει να επισημανθεί ότι υπήρξε μια ατυχής δήλωση διαρροή του Έλληνα πρέσβη στην Αίγυπτο στις 17 Ιουλίου στην Αλ Άχραμ, με την οποία παρολίγο να τιναχτούν όλα στον αέρα και στην οποία ανέφερε ότι η συμφωνία της Ελλάδας και της Αιγύπτου για τον καθορισμό της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης βρίσκεται στο στάδιο ολοκλήρωσής της και που, όπως θυμόμαστε, άμεσα μαζεύτηκε και αναγκαστικά διαψεύτηκε από τον ίδιο τον πρέσβη, ώστε να συνεχιστούν οι συνομιλίες σε καθεστώς μυστικότητας. Έτσι, φτάσαμε στη σημερινή ημέρα και στη τμηματική οριοθέτηση που συμφωνήθηκε και την οποία πριν λίγο διέρευσαν διπλωματικές πηγές στα ελληνικά μέσα ενημέρωσης και απεικονίζουμε κι εμείς με πρόχειρο σχήμα στο χάρτη μας. Πάνω βλέπουμε την οριοθέτηση της Τουρκίας σύμφωνα με το τουρκολιβικό μνημόνιο και κάτω βλέπουμε τη σημερινή τμηματική οριοθέτηση Ελλάδας-Αιγύπτου. Όπως μπορούμε να δούμε, αφορά το τμήμα μεταξύ του 26ου και του 28ου μεσημβρινού. Η μεσημβρινή είναι οι διακοπτόμενες γραμμές στο χάρτη. Το τμήμα που οριοθετήθηκε σήμερα έχει τα γράμματα A, B, C, D. Και αν δεν κάνουμε λάθος, το γράμμα Α συμπίπτει και με το σημείο D του τουρκολιβικού μνημονίου. Αν και δεν γνωρίζουμε ακόμα καμία λεπτομέρεια της συμφωνίας, θα θέλαμε να σχολιάσουμε ότι πιστεύουμε πως η ελληνική κυβέρνηση έπραξε σωστά και προχώρησε σε αυτή τη συμφωνία, ασχέτως αν και εκ πρώτης ματιάς, στο χάρτη που διέρευσε, φαίνεται ότι υπάρχει μια μικρή μειωμένη επίρρεια των ελληνικών νησιών της τάξης του 10 με 20%. Αλλά αυτό το αναφέρουμε με πάρα πολύ μεγάλη επιφύλαξη, καθότι όπως προείπαμε, πρώτον, το σχήμα στο χάρτη μας είναι πρόχειρο, δεύτερον, δεν γνωρίζουμε τις λεπτομέρειες της συμφωνίας, τρίτον, στην ανακοίνωση αναφέρεται ότι η συμφωνία στηρίχθηκε στις γραμμές βάσης και όχι στην επίρρεια, και τέταρτον, και πιο σημαντικό για εμάς, και έτσι να είναι, κάλιο 5 και στο χέρι, παρά 10 και καρτέρι, ειδικά στους περίεργους καιρούς που διανύουμε. Φυσικά να υπενθυμίσουμε ότι μιλάμε πάντα για αποκλειστική οικονομική ζώνη, δηλαδή για το δικαίωμα εκμετάλλευσης των θαλασσίων πόρων σε κάποιες συγκεκριμένες θαλάσσιες ζώνες και όχι για εθνικό έδαφος. Πάντως, από ό,τι φαίνεται, η κυβέρνηση της Τουρκίας ενοχλήθηκε πάρα πολύ και αυτό μάλλον σημαίνει ότι καλώς έπραξε η ελληνική κυβέρνηση.